Νίκολα Τέσλα και οι πυραμίδες, το μυστικό της ελεύθερης ενέργειας. Ήταν ο Νίκολα Τέσλα ένας τρελός επιστήμονας ή ο άνθρωπος που αποκωδικοποίησε ένα αρχαίο μυστικό που θα μπορούσε να αλλάξει τον κόσμο? Ενώ όλοι οι συγχρονοί του έβλεπαν τις πυραμίδες της Γκίζας ως απλούς τάφους, ο Τέσλα πίστευε κάτι σοκαριστικό, ότι οι πυραμίδες ήταν στην πραγματικότητα τεράστιες γεννήτριες ενέργειας. Σήμερα θα δούμε πώς η αιμονή του Τέσλα με τους αριθμούς 3, 6, 9 και το δικό του Wardenclyffe Tower συνδέονται με τα μυστήρια της αρχαίας Αιγύπτου. Η αιμονή με τους αριθμούς 3, 6, 9. Αν γνώριζες τη μεγαλοπρέπεια του 3, του 6 και του 9, τότε θα έχεις το κλειδί για το σύμπαν. Αυτή ήταν η διάσημη ατάκα του. Ο Τέσλα δεν έκανε τίποτα στην τύχη. Πριν μπει σε ένα κτίριο, έκανε 3 φορές τον κύκλο του. Γιατί όμως? Αν κοιτάξουμε τη γεωμετρία της Μεγάλης Πυραμίδας, αυτοί οι αριθμοί εμφανίζονται παντού. Ο Τέσλα πίστευε ότι οι αριθμοί αυτοί αντιπροσώπευαν ένα ενεργειακό μοτίβο του σύμπαντος. Πίστευε ότι η Γη είναι ένας τεράστιος αγωγός ηλεκτρισμού και οι πυραμίδες ήταν οι κεραίες που τον αξιοποιούσαν. Wardenclyffe Tower vs. πυραμίδες. Το 1901, ο Τέσλα ξεκίνησε το πιο φιλόδοξο έργο του, τον πύργο Wardenclyffe. Στόχος του, η ασύρματη μεταφορά ενέργειας σε όλο τον πλανήτη. Εδώ είναι το εντυπωσιακό. Ο πύργος του Τέσλα χτίστηκε πάνω σε έναν υδροφόρο ορίζοντα για να εκμεταλλευτεί τα αρνητικά ιόντα. Η Μεγάλη Πυραμίδα της Γκίζας βρίσκεται επίσης πάνω από κανάλια νερού. Ο Τέσλα υποστήριζε ότι η τοποθεσία των πυραμίδων δεν ήταν τυχαία, αλλά συνδεόταν με τη γεωμετρία της Γης και την ιονόσφαιρα. Για τον Τέσλα, οι πυραμίδες δεν ήταν πέτρινα μνημεία, αλλά η αρχαία εκδοχή του δικού του πύργου. Γιατί σταμάτησαν τον Τέσλα? Αν ο Τέσλα είχε δίκιο, η ενέργεια θα ήταν δωρεάν για όλους. Αλλά η δωρεάν ενέργεια δεν φέρνει κέρδος. Η χρηματοδότηση του κόπηκε, ο πύργος του κατεδαφίστηκε και οι θεωρίες του για τις πυραμίδες θαύτηκαν στην κατηγορία της ψευδοεπιστήμης. Όμως, πρόσφατες έρευνες, όπως αυτή του 2018 στο Journal of Applied Physics, έδειξαν ότι η Μεγάλη Πυραμίδα μπορεί όντως να συγκεντρώνει ηλεκτρομαγνητική ενέργεια στους εσωτερικούς της θαλάμους. Μήπως ο Τέσλα έβλεπε κάτι που η επιστήμη χρειάστηκε 100 χρόνια για να επιβεβαιώσει? Επίλογος. Ήταν οι αρχαίοι Αιγύπτιοι πιο προχωρημένοι από όσα νομίζουμε, ή ο Τέσλα απλώς έβλεπε μοτίβα εκεί που δεν υπήρχαν? Ένα είναι σίγουρο. Ο κόσμος μας θα ήταν πολύ διαφορετικός αν το όραμα του Τέσλα είχε ολοκληρωθεί. Εσείς τι πιστεύετε? Ήταν οι πυραμίδες αρχαία εργοστάσια ενέργειας? Γράψτε μου στα σχόλια και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe για περισσότερα μυστήρια της ιστορίας.